Εσείς στις περιφέρειες Θεσσαλίας ξεκίνησαν εδώ και καιρό μια διαδικασία για τον καθορισμό των εργατών γης σε όλη τη Θεσσαλία. Η Περιφερειακή Ενότητα της Λάρισας έστειλε 64 email στα πλαίσια της ηλεκτρονικού ταχυδρομείου σε 64 φορείς, εργοδότες, ανθρώπους οι οποίοι και συνεταιρισμοί οι οποίοι απασχολούν ή είναι ή δύναται να απασχολήσουν στο μέλλον εργάτες γης ή κτηνοτροφία. Για εργάτες στην κτηνοτροφία ή κάποιους άλλους ειδικούς εργάτες. Από τα 64 ηλεκτρονικά ταχυδρομεία που έστειλε email, απάντησε μόνο το Γάλα Ελλάς. Ένας κτηνοτροφικός συνεταιρισμός. Δηλαδή, επιμελητήρια, αγροτικοί συνεταιρισμοί, όλοι, δεν απάντησε κανένας για τον αριθμό τον οποίο θέλει. Ο νόμος λέει ότι χρειάζεται διαβούλευση με τους ανθρώπους, με τους αγρότες, τους κτηνοτρόφους, τους επιχειρηματίες που θέλουν να χρησιμοποιήσουν, να καλέσουν εργάτες γης. Παρ' όλα αυτά, η υπηρεσία μας έκρινε και έβαλε περίπου 1,5 φορά πάνω σε αριθμό από την προηγούμενη χρονιά. Ο αριθμός αυτός εξαντλήθηκε. Αλλά λέει ο νόμος ότι για το εθνικό συμφέρον και την εθνική οικονομία πρώτα θα πρέπει να δίνουν προτεραιότητα σε Έλληνες, ημεδαπούς ή Ευρωπαίους πολίτες ή πολίτες που μένουν τρίτων χωρών που μένουν στην Ελλάδα και είναι εγγεγραμμένοι στα Μητρώα Ανέργων του ΟΕΕ. Όλο αυτό το χρονικό διάστημα που δημιουργήθηκε μία κατάσταση και κάποιοι προσπαθούσαν να την καπηλευθούν πολιτικά, υπήρχαν εγγεγραμμένοι 250 εργάτες γης στην Περιφερειακή Ενότητα Λάρισας από τον ΟΕΔ, οι οποίοι δυνητικά ήταν έτοιμοι να πάνε να δουλέψουν. Οι οποίοι δεν κλήθηκαν από αυτούς οι οποίοι τους είχαν ανάγκη. Σε ερωτήματα στην υπηρεσία μας, πότε θα δουν θα υπάρξει δυνατότητα να γίνουν προσκλήσεις σε νέους αλλοδαπούς, η υπηρεσία μας τους απάντησε όσους θέλετε αμέσως σε συνεργασία με τον ΟΑΕΔ θα έρθουν Έλληνες εργάτες. Δεν ξανατηλεφώνησε. Ο ΟΑΕΔ τη στιγμή που εξαντλήθηκε ο αριθμός, εμείς κινήσαμε μια μεγάλη διαδικασία γιατί πρώτα έπρεπε να πάρει έγκριση από το Υπουργείο Εργασίας, μετά έπρεπε να πάει στο Υπουργείο Μετανάστευσης, μετά αφού υπάρχει σύμφωνη γνώμη να πάρουμε γνώμη από την Οικονομική Κοινωνική Επιτροπή και να πάρουμε και γνώμη από τον ΟΕΔ. Ο ΟΕΔ όπως όφιλε έγραψε ναι μεν να δώσουμε, αλλά υπάρχουν και τόσοι άνεργοι εργάτες γης, Έλληνες ή Ευρωπαίοι πολίτες στην Λάρισα. Παρ' όλα αυτά ξεκινήσαμε όλη τη διαδικασία και γρήγορα, αφού πήραμε και τη θετική γνώμη από όλες τις υπηρεσίες που χρειαζόταν, αμέσως κινηθήκαμε και μαζέψαμε τις υπογραφές και έχουν μαζευτεί υπογραφές από τον Υπουργό Εργασίας, από τον Υπουργό Μετανάστευσης, τον Κώστα του Χατζηδάκη, τον Κωστή του Χατζηδάκη, από τον Υπουργό Μετανάστευσης, τον Παναγιώτη τον Μηταράκη, από τον Άδωνη τον Γεωργιάδη, από τον Βαρβιτσότη τον Μιλτιάδη, από τον Πλακιωτάκη. Τις μαζέψαμε όλες και αφού υπογράψαν όλοι, εστάλει σήμερα στο τυπογραφείο. Το τυπογραφείο είναι έτοιμο να βγάλει την οικία και να προχωρήσει η διαδικασία. Πώς προχωράει η διαδικασία? Εμείς για να κερδίσουμε χρόνο σε συνεργασία με την Αποκεντρωμένη, και θέλω να τους ευχαριστήσω, η Αποκεντρωμένη έχει μαζέψει ήδη τις ανάγκες που είναι 350. Σκεφτείτε, 350, αν πέραν τους 250 Έλληνες θα ήταν 100 οι ανάγκες.
Είναι έτοιμη, έχει κάνει όλη την προκαταρτική εργασία, ούτως ώστε μόλις πάρει το ΦΕΠ και ανοίξει η διαδικασία της υποβολής των αιτημάτων, να προχωρήσουν άμεσα να στείλουν στα σύνορα τις καταστάσεις για να προχωρήσει η διαδικασία των έργων. Να μην ανησυχούν, εμείς πήγαμε πάρα πολύ γρήγορα, αν και υπήρχε και δυνατότητα από Έλληνες εργάτες. Θέλω να ευχαριστήσω τους υπουργούς που κινηθήκαν γρήγορα. Δεν ήταν στις αρμοδιότητες μας να τρέχουμε από Υπουργείο σε Υπουργείο για να μαζεύουμε υπογραφές, αλλά το κάναμε γιατί είδαμε την αγωνία των συμπολιτών μας και των ανθρώπων οι οποίοι μας παίρνουν τηλέφωνο και με καλό τρόπο μας λέγανε πότε θα γίνει όλη αυτή η διαδικασία. Έχουμε καλέσει 3.300 στην Περιφερειακή Ενότητα Λάρισας και άλλους 450 στην Περιφερειακή Ενότητα Τρικάλων, για να κλείσουμε οποιαδήποτε αναγκαιότητα υπάρχει σε εργατικό δυναμικό, δηλαδή σε εργάτες γης. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και όσον αφορά, με ρωτήσατε προηγουμένως, όσον αφορά για το άνοιγμα της πλατφόρμας 15 Ιουνίου. 15 Ιουνίου τι έγινε? Ο Σπύρος Λιβανός, ο Υπουργός της Αγροτικής Ανάπτυξης, έκανε κάτι καλό. Το να μην τρέχουνε από την Πρινιά, την άκρη Ελασσόνους, να μην έρχονται στη Λάρισα για να κάνουν αίτηση διαζώσεις για τις ανάγκες τους, τους δίνει τη δυνατότητα μέσω ηλεκτρονικής πλατφόρμας που θα ανοίξει στις 15 Ιουνίου να καταθέσουν ηλεκτρονικά για να μην ταλαιπωρούνται, να έρχονται ηλεκτρονικά όλα στο πλαίσιο αυτό της ηλεκτρονικής διαδικασίας και λειτουργίας του κράτους. Αλλά θα μπορούν, πιστεύω, σε μία μέρα να κάνουν και διαζώσεις στα αιτήματά τους για να μπορέσουν να προχωρήσουν διαδικασίες μέχρι να ανοίξει η πλατφόρμα στις 15 Ιουνίου.